πώς το προλόν επηρεάζει τα κύτταρά μας και τις ορμόνες. Όταν νηστεύει κάποιος, συμβαίνουν αρκετά πράγματα στο σώμα του, σε επίπεδο κυττάρων και ορμονών. Για παράδειγμα, το σώμα προσαρμόζει τα επίπεδα των ορμονών ώστε να κάνουν το αποθηκευμένο λίπος του σώματος πιο προσιτό. Τα κύτταρα επίσης αρχίζουν σημαντικές διεργασίες αποκατάστασης και αλλάζουν τα γονίδια. Θα σας πω και μερικές διεργασίες που συμβαίνουν για να καταλάβετε. Στις ορμόνες, τα επίπεδα των ορμονών αναπτύσσονται και αυξάνονται εντυπωσιακά. Αυτό μεταξύ άλλων έχει τα ωφέλη στην απώλεια λίπους και την ανάπτυξη των ιών. Η ινσουλίνη. Βελτιώνεται και η ευαισθησία δηλαδή της ινσουλίνης, τα επίπεδα της πέφτουν δραματικά. Τα χαμηλότερα επίπεδα ινσουλίνης κάνουν πιο προσιτό το αποθηκευμένο λίπος. Κυτταρική αποκατάσταση. Κατά την νηστεία, τα κύτταρα αρχίζουν τη διαδικασία αποκατάστασης. Επιδιόρθωση θα το λέγαω. Αυτό περιλαμβάνει την αυτοπαγία, όπου τα κύτταρα κάνουν πέψη και απομακρύνουν παλιές και μη λειτουργικές πρωτεΐνες που υπάρχουν εντός των κυττάρων και γονιδιακή λειτουργία. Στην νηστεία παρατηρούνται και αλλαγές στον τρόπο λειτουργίας των γονιδίων που σχετίζονται με τη μακροζωία και προστατεύουν από τις ασθένειες.